Discriminating audiences at the Sundance Film Festival have discovered one of the most shocking, unflinching, eye-opening films about cops ever made. Do we look like the two dumbest guys in the world to you? Super Troopers. In this town, you don't mess with the law. You know how fast you're going? 65? 63. The law messes with you. Isn't the speed limit 65? Yeah, it is. I'm freaking out, man. Can I please see your license? Μάικ, τι γίνεται? Καλά ρε και εσύ. Καλά, πώς τα ξέρεις? Εσύ είσαι ο τρίτος για την αποστολή. Σκοτωθήκαμε. Γιατί δεν σου κάνω? Περίμενα κάποιον καλύτερο. Ήμουν καλύτερος. Καλά έφτασαμε. Κύριε, ανάπαυση. Η αποστολή σας είναι να εξχωρήσετε στη ρεκτινά εδάφη, να καταγράψετε κάθε ενέργεια και να δώσετε πλήρη αναφορά στον Αμερικανό στρατηγό πίσω στη βάση. Το ταξίδι σας θα διαρκέσει 3 ημέρες, ενώ η κάλυψή σας είναι 3 Αμερικανοί πολίτες με σκοπό να υπηρετήσουν την πατρίδα τους. Ελπίζω να μιλάτε άφησα αγγλικά. Θα σας δοθεί η πλήρη αναφορά στο αεροσκάφο. Κύριε, πετάτε στις 6 ακριβώς το πρωί. Κύριε, καλή τύχη. Γεράκ, φίλε, γεράκ. Έλα ρε φίλε, μια αποστολή αναγνώρισης είναι, δεν θα πλάκουμε σε μάχη. Ελάσου ρε στραβάδι, σε θέλουμε συγκεντρωμένο. Μπαίνουμε, παίρνουμε ό,τι χρειαζόμαστε και βγαίνουμε. Εξάλλου δεν μπορεί να πάει στραβά. Ωχ! Ρε εσείς, πού μας φέρανε? Έλα ναι, τι να πετάω? Ησυχία, τον δρόμο κατευθείαν πρώτα. Νέο σχέδιο, επικοινωνούμε με τη βάση και μας παίρνουν από. Έχεις τον ασύρματο? Τι, νόμιζες εσύ έχεις τον ασύρματο. Καθοδέ. Κάποιος που προσπαθεί να μπει. Θέσεις. Έχει ασύρματο. Έκανα να λαμβάνεις. Εδώ βάση, έχω ένα, ποια είναι η θέση σου? Άσχημη, πολύ άσχημη. Στείλτε αμέσως αποστολή διάσωσης. Λαμβάνω εδώ ένα, αναμένετε στη θέση σας. Σε 5 λεπτά θα είναι εκεί. Κοιτάξτε εδώ. Φαίνεται πως το Δέλτα βάση και αναγκάστηκαν να φύγουν ξαφνικά. Γι' αυτό ήρθαν και άλλοι δύο εδώ. Όπως και να έχει, βρήκαμε αυτό που ψάχναμε. Εδώ υπάρχουν επιθέσεις κατά της Ευρώπης. Κατά της Αμερικής. Ακόμα και εμείς τη CIA. Πλάκα κάνεις. Αυτό ίσως μας φανεί χρήσιμο. Και τώρα περιμένουμε να έρθουν να μας πάρουν από εδώ πέρα. Το ακούτε αυτό? Ναι, το ελικόπτερο. Γρήγορη είναι. Είστε καλά? Ναι, είμαστε καλά. Φύγαμε.
πας, έγραμα να σώσω. Να, την έσωσε. Αυτός από εμάς. Θα πάμε φέτος διακοπές. Αθήνα. Αθήνα. Δεν είναι καλή ιδέα. Γιατί δεν πάμε Αγγλία. Βα, αν να πάμε στο εξωτερικό, καλύτερα να πάμε στη Νέα Υόρκη. Να δούμε και αυτό επιτέλους το περίφημο άγαλμα της ελευθερίας. Αν έχεις και εγώ δεν έχω δει το Big Ben. Γιατί να μην στηρίξουμε τον τόπο μας. Εγώ δεν έχω ποτέ από κοντά του Παρθενώνα. Να σου πω, δεν πάμε και στα 3. Αλλά πληροφορίες για αυτά τα μέρη από πού. Παρθενώνας, ναός στημένος προς τιμή της Αθηνάς, προστατεύς της πόλης Αθήνας. Υπήρξε το λαμπρότερο οικοδόμημα της εποχής εκείνης και αποτελεί πολλές χιλιάδων τουρίστων κάθε χρόνο. Βρίσκεται πάνω στην Ακρόπολη. Μα πού είναι αυτός ο ξεναγόμενος τέλος πάντων? Έρχομαι. Συγγνώμη που άργησα. Βρισκόμαστε στο άγαλμα της ελευθερίας. Ένα άγαλμα που απεικονίζει την ελευθερία με τη μορφή μιας γυναίκας. Η ιδέα ήταν του Γάλλου ιστορικού Εντουάρ Ντελαβουλέ, ο οποίος πρότεινε να κατασκευαστεί ένα μνημείο προς τιμή της γαλλοαμερικάνικης φιλίας. Το άγαλμα γενιάστηκε στις 22 Οκτωβρίου του 1886. Ακρόπολες. Statue of Liberty, you know. Το group is 3 βρίσκει από εδώ, λάτε. Βρισκόμαστε μπροστά στο Big Ben. Ο πύργος του Big Ben είναι ο τρίτος ψηλότερος στον κόσμο. Η ενέγερσή του ολοκληρώθηκε στις 13 Απριλίου του 1858. Τα 150 χρόνια του γιόρτασε στις 31 Μαΐου του 2009 και λέγεται πως ο Big Ben είναι το σημαντικότερο μνημείο τόσο του Λονδίνου όσο και της Αγγλίας. Ωραία όμορφη παραλία, δεν φοβάμαι. Εμείς στη Θεσσαλονίκη στο Όχθρυβο, όπως και να το κάνουμε το Όχθρυβο, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα σαν τη Θεσσαλονίκη. Βλέπω εδώ την παραλία, τι τέλεια που είναι. Φοιτήτρες, φοιτητές, δεν περνάνε εδώ, ψηλοί, ξανθιές, μελαχρινές, όλοι. Τα πάντα, για όλους έχει. Η Θεσσαλονίκη είναι τέλεια, τέλεια. Κοίτα εδώ. Για κάλα και το καμάρι της πόλης να αποκοπάει. Τα χέρια να το βλέπεις. Λευκός πύργος. Το απόλυτο της πόλης μας, το απόλυτο. Έχουμε και τα πανεπιστήμια, έχουμε και την Αριστοτέλους εκεί, να δεις Περιστέρη στην Αριστοτέλους, να χαίρεσαι να ρίχνεις καλαμπόκι. Να χαίρεσαι να ρίχνεις καλαμπόκι. Μεγάλη χαρά. Τι είναι τώρα, εντάξει, τι άλλο να πω, είμαι πολύ συγκεκριμένος όταν μιλάω για τη Θεσσαλονίκη, πάντα. Με κόβονται τα λόγια, δεν έχω να πω, τι να πω. Να πω για τα μέγαρα που έχουμε, για τα στάδια, για τις μουσικές σκηνές. Άμα είσαι κουλτουριάρης, έχει τη Θεσσαλονίκη για τέτοια άτομα. Άμα είσαι κουλτουριάρης, πας βλέπεις ένα θέατρο, πας σε μια μουσική σκηνή, παρακολουθείς. Αν πεινάσεις, πάω κατευθείαν λαράδικα. Γεμίζεις το στομάχι σου. Τι είναι. Μπουγάτσα, λες μπουγάτσα και σε φέρνουν μπουγάτσα. Λες σουβλάκι και σε φέρνουν σουβλάκι, δεν σε φέρνουν τυλιχτή. Τι να πω τώρα για τη Θεσσαλονίκη. Βλέπω όλους τους γύρω μου εδώ πέρα χτυπιούνται. Τώρα αυτά είναι γέλια χαράς, γέλια απελπισίας. Δεν ξέρω τι είναι, μάλλον γέλια απελπισίας θα είναι. Αλλά η Θεσσαλονίκη είναι όμορφη, είναι πολύ όμορφη. Του Κώστα.
Μα φως, δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Ποιος μπορεί να σκότωσε τον αδερφό σου? Ο Νίκος θα είναι. Αυτός το έκανε. Θα ήθελα να πάρει εκδίκηση για το θάνατο του πατέρα του από μάνα του. Και πώς είσαι τόσο σίγουρος? Ήταν ο μόνος τρόπος για να με εκδικηθεί. Δεν ανησυχώ όμως. Θα μάθουμε σύντομα. Τι είναι? Θα πάω να τον βρω. Θα πάω στον μπαρ που συχνάζει καθημερινά και θα προσπαθήσω να μάθω αν το έκανε αυτός. Θα συμβούλευα να το κάνεις. Είναι πολύ επικίνδυνο. Νάτος, έρχεται. Εγώ πηγαίνω τώρα. Εσύ μείνε εδώ και περίμενε με. Τι σημαίνει, τι γυρεύεις εδώ πέρα? Είπα να περάσω μια βόλτα να δω το γιορτάζεις μετά το θάνατο του αδερφού μου. Εσύ να βρίσκεσαι εδώ πέρα πάει να πει ότι κάτι θέλεις από μένα. Λέγε. Σταμάτα. Λοιπόν, θα σου δώσω μια απάντηση και μετά θέλω να φύγεις. Δεν θέλω να σε ξαναδώ μπροστά μου. Εσύ ήρθες υποψιαζόμενος ότι εγώ σκότωσα τον αδερφό σου. Και εγώ το ίδιο θα έκανα, αλλά δεν είμαι εγώ αυτός που σκότωσε τον αδερφό σου. Μάλιστα, αν θέλει να ξέρεις, μόλις τώρα γύρισα από ένα μακρινό ταξίδι. Γι' αυτό τώρα φύγει από το μαγαζί. Και θέλεις να πιστεύεις τα ψέματά σου, είσαι πολύ γελασμένος. Κάνε ό,τι νομίζεις. Εσύ σκότωσες τον αδερφό μου και μόνο της υποψιάστηκα μου αρκεί. Θα μου το πληρώσεις ακριβά αυτό που έκανες. Βγες έξω να ξεκαθαρίσουν. Δεν σε φοβάμαι. Πού είσαι τόσο χρόνια χαμένος? Νόμιζα ότι είχες φυλακή. Όχι, αλλά τώρα όμως μπορεί να πω. Τι είναι αυτά που λες? Και το μόνο πράγμα που μπορεί να σε κάνει φυλακή είναι να έχεις σκοτώσει. Πες μου ότι εσύ σκότωσες τον αδερφό μου. Όχι, αλλά ήταν σαν να το έκανα εγώ. Σκότωσε τον αδερφό του Ρέις, καταλάβεις μετά από την διαφωνία. Και αυτό σκότωσε μετά τον αμυσιό σου, πίστεψε ότι αυτός το έκανε. Τι πες, φεύγω, πάω να τον βρω. Όχι, περίμενε. Τι έγινε, γιατί δεν θα βρεθούμε? Έρχομαι άπλος, δείχνοντας ότι δεν έχω πρόθεση να σου κάνω κακό. Μίλα! Άκου, εγώ σκότωσα τον αδελφό σου. Συγγνώμη, ξέρω, αλλά το έκανα χωρίς να το θέλω. Έπρεπε να προστατεύσω τον εαυτό μου. Με πυροβόλησε πρώτος, αλλά δεν με πέτυχε. Και μετά πυροβόλησα κι εγώ. Τι έκανες, εσύ το σκότωσες! Ρέις, ο Βασίλης τι ψάχνει, το θέλει το κακό σου. Πρέπει να εξαφανιστώ. Φεύγω για πάντα για να μην χυθεί άλλο αίμα. Χρειαζόμαστε και βγαίνουμε. Εξάλλου δεν μπορεί να πάει στραβά. Τι? Μάμα. Εγώ μάνα έχω γράψει. Δεν πειράζει, εγώ μάμα θέλω. Τι θες τώρα? Μάμα. Δεν έπρεπε να πεις σκοτή. Δεν έπρεπε να πεις. Ο άλλος είπε μάμα. Αυτό θέλω να πω. Είσαι αυτιστικός. Ναι, μου κόψει το καλό μας. Τι! Αυτό είναι χειρότερο. Τι! Εσύ σου ποτέ ήταν την πέφτουν επόμενες πέφτουν. Ποτέ. Αλλά η Θεσσαλονίκη είναι όμορφη, είναι πολύ όμορφη. Του Κωνσταντίνου η πόλη. Του Ιουστιλιανού η πόλη. Πάμε να φύγουμε. Ρε πέτα τα πάμε. Ποιανού πόλη είναι, ρε? Παρθενώνας. Δεν μου...
βρίσκεται πάνω στην Ακρόπολη. Τι λέμε τώρα και εμείς τι λέμε. Γεια σας, βρισκόμαστε στο Big Ben. Η ανέγερσή του ολοκληρώθηκε στις 10 Απριλίου, μέρα κατσής. Πολύ έλες ρε Εύη. Από το ελάτε. Λοιπόν, βρισκόμαστε μπροστά στο Big Ben. Βρισκόμαστε μπροστά στο Big Ben, ο πύργος του ολοκληρωμένου. Μα πού είναι αυτός ο ξεναγός μας τέλος πάντων? Κι εγώ που θα πω τώρα. Συγγνώμη Παρισά μου, βρισκόμαστε... Γιατί? Γιατί μπήκε! Γιατί μπήκε πάνω! Κάποιος προσπαθεί να μπει. Θέσεις. Έχει ασύρματο. Ήταν ο μόνος τρόπος για να με εκδικηθεί. Δεν ανησυχώ όμως. Θα μάθουμε σύντομα. Τι είναι? Σκηνή δεύτερη, λήψη 10. Μα αφού δεν γυρίζουμε ακόμα ρε. Πρέπει να κάνουμε, Νίκο. Καλά να σου δεις. Λίγο θα φύγετε και θα φτάσετε στο γυμνάσιο. Αφού τον είπαμε τοπικά δεν είναι εδώ, αυτός όλο πάει και πιο πίσω. Σε φοβάται, αυτό το ονομάς. Δεν είναι μπροστά ρε. Και μόνο της εγώ... Τα άλλα δεν ξέρω σαν. Και μόνο ότι σε υποψιάστηκα αρκεί. Και μόνο της υποψιάστηκα μου αρκεί. Θα σε φοβάμαι. Κάτσε λέω κι άλλα γιατί δεν με φοβάσαι. Ήμουνα σε ένα μακρινό ταξίδι, γι' αυτό φύγε από το μαγαζί. Και θες να πιστεύεις στα ψέματά σου, είσαι πολύ γελασμένος. Κάνω ό,τι νομίζεις. Εσύ σκότωσες τον αδερφό μου και μόνο και... θα το παίρνεις. Τον αδελφό σου γιατί έχω γυρίσει από ένα μακρινό ταξίδι, γι' αυτό φύγε από το τώρα αυτό. Ο Βασίλης σε ψάχνει. Πες το ρε να γυρίσω ρε.